Καλησπέρα. Καταρχήν, όταν είδα ότι θα μιλήσω από τους τελευταίους σήμερα στο TEDx, είχα χαρεί, γιατί λέω να δω τους πρώτους πρώτα τι θα πούν και να ετοιμαστώ. Ανακάλυψα ότι ίσως δεν είναι πολύ καλή ιδέα, γιατί ίσως θα πω κάποια από τα πράγματα που ίσως ήδη έχουν υποθεί. Και επίσης δεν πρόκειται να πω πράγματα που έχουν σχέση με το βασικό μου αντικείμενο στη δουλειά μου, που έχουν να κάνουν πιο πολύ με business, με οικονομικά, με κλάδους ανάπτυξης κτλ. Και ο λόγος που δεν θα το κάνω αυτό, και θα μιλήσω για κάτι που νιώθω πιο πολύ άβολα, αλλά πιστεύω είναι πιο σημαντικό, είναι ότι έχω ζήσει τα τελευταία χρόνια, αρκετά χρόνια στο εξωτερικό, και έχω την ευκαιρία με τη δουλειά μου, καθώς κάθε εβδομάδα ταξιδεύω σε περίπου 2 με 3 χώρες, να βλέπω νοοτροπίες διαφορετικές από τις δικές μας, να μπορώ να παρατηρώ και να κάνω κάποιες συγκρίσεις. Οπότε γι' αυτό θα σας μιλήσω σήμερα, γιατί ουσιαστικά έφυγα από την Ελλάδα το 2003, πριν αρχίσουν τα μεγάλα πιάτα της αστακομακαρονάδας, όπως είπε και ο φίλος μου ο Γιάννης σε ένα προηγούμενο TEDx, και γύρισα το 2011, οπότε είχα χάσει επίσης το τέλος της αστακομακαρονάδας. Και γι' αυτό που πιστεύω είναι το εξής, ότι το μοντέλο που έχω δει να δουλεύει γενικά σε κάθε χώρα, και είτε αφορά χώρα είτε αφορά επιχείρηση, πώς η χώρα ή η επιχείρηση είναι πραγματικά ευτυχισμένη, είναι όταν βασίζονται πραγματικά στον άνθρωπο και όχι με λόγια, αλλά με πολλές πράξεις. Τι εννοώ με αυτό? Εννοώ ότι στο τέλος της ημέρας η νοοτροπία μας, η στάση μας στη ζωή και η συμπεριφορά μας είναι πολύ πιο σημαντικά από άλλα πράγματα που συμβαίνουν γύρω μας. Και αυτό είναι κάτι πολλές φορές δεν το καταλαβαίνουμε, και όσο πιο γρήγορα το καταλάβουμε, τόσο πιο σημαντικό είναι για να πάμε πολύ καλύτερα. Τώρα, καταρχήν θέλω να δηλώσω ανοιχτά ότι τον κύριο Παπαχελά τον γνώρισα πριν από 1,5 ώρα στο διάλειμμα, οπότε δεν είναι απλώς συγκυρία ότι χρησιμοποιώ ένα άρθρο από την Καθημερινή για να πω γιατί θα σας μιλήσω. Αλλά πραγματικά πριν από 2 εβδομάδες, δεν ξέρω ποιοι από εσάς διαβάσαν αυτό το άρθρο, είναι ένα άρθρο που έχει πάρα πολύ σχέση με αυτά που θα σας μιλήσω σήμερα. Τι έλεγε λοιπόν αυτό το άρθρο? Έλεγε ότι οι Έλληνες ομογενείς στην Αμερική είναι πρώτοι σε μόρφωση και δεύτεροι σε εισοδήματα κατά κεφαλή σε σχέση με όλες τις εθνότητες της Αμερικής. Και αυτή τη στιγμή ζουν περίπου 150 εθνότητες στην Αμερική. Οι Έλληνες λοιπόν είναι πρώτοι σε μόρφωση, δεύτεροι σε εισοδήματα και μάλιστα με 30% ψηλότερα εισοδήματα από τους Αμερικάνους. Τυχαίο? Δεν νομίζω. Και αυτό ακριβώς ήθελα να σας μιλήσω σήμερα, γιατί τα τελευταία 15 χρόνια όχι μόνο δουλεύω σε άλλες χώρες, αλλά και πολλοί από τους φίλους μου, λόγω του ζούσα στο εξωτερικό, είναι Έλληνες του εξωτερικού. Οι πιο πολλοί από αυτούς έχουν ζήσει το μισό του ζωή στην Ελλάδα και την άλλη μισή στο εξωτερικό. Αυτό που είδα λοιπόν το πρώτο είναι οι πιο πολλοί από αυτούς είναι πάρα πολύ ευτυχισμένοι, πάρα πολύ πετυχημένοι και οικονομικά και στην προσωπική του ζωή. Και αυτό που πραγματικά είναι ξεκάθαρο είναι ότι όλοι αυτοί οι Έλληνες έχουν κρατήσει το βασικό ανταγωνιστικό πλεονέκτημα που έχουμε όλοι μας, σαν Έλληνες, τον πυρήνα μας, που είναι το πάθος, η φιλοξενία, η επιχειρηματικότητα, το φιλότιμο. Αλλά αυτό που δεν κάνουμε εμείς πολύ στην Ελλάδα, αλλά το κάνουν πολλοί αυτοί, έχουν μια διαφορετική στάση ζωής, μια διαφορετική νοοτροπία και μια νοοτροπία, θα έλεγα, νικητή, που πολλές φορές λείπει πάρα πολύ σε εμάς. Οπότε αυτό που λέω είναι ότι είναι πολύ εύκολο να κατηγορούμε την κατάσταση που βρισκόμαστε για αυτό που μας συμβαίνει, αλλά κάποιοι από τους Έλληνες ομογενείς που έχω ζήσει δεν είναι σε χώρες τόσο καλές όσο η Αμερική. Υπάρχουν πολύ πετυχημένοι Έλληνες ομογενείς στη Βουλγαρία, στη Ρουμανία, κάποιοι στη Σερβία, σε χώρες που πραγματικά δεν θεωρείς ότι το σύστημα δουλεύει τόσο καλά. Και αυτή λοιπόν είναι η μεγάλη αντίθεση, ότι αυτοί οι Έλληνες λοιπόν στο εξωτερικό έχουν καταφέρει να έχουν μια πολύ καλύτερη νοοτροπία και συμπεριφορά νικητή από ό,τι έχουμε εμείς. Αυτό λοιπόν που περιγράφω είναι ότι ουσιαστικά αυτό που βλέπω να συμβαίνει στην Ελλάδα, και όπως ξαναλέω, γύρισα πριν από 3 χρόνια και είμαι πιο πολύ τα Σαββατοκύριακα εδώ, αλλά είναι πολύ ξεκάθαρο για μένα, είναι ότι αυτά που βλέπω στους Έλληνες που ζούμε στην Ελλάδα είναι ότι τα βασικά μας ανταγωνιστικά πλεονεκτήματα, που είναι το πάθος και η περηφάνεια και η ελευθερία και η χαρά και η φιλοξενία και το κουράγιο, έχουν δείξει τη σκοτεινή τους πλευρά. Και έχουν δείξει δυστυχώς τη σκοτεινή τους πλευρά χωρίς να το καταλαβαίνουμε πολύ συχνά. Οπότε το πάθος γίνεται ξεροκεφαλιά και δεν το καταλαβαίνουμε. Η περηφάνεια πολλές φορές μεγαλομανία.
Η ελευθερία, η χαρά μας για την ελευθερία στη δοσία, η χαρά μας που έχουμε σαν λαός και το χαμόγελο, γίνεται πολύ έντονη κατάθλιψη. Η φιλοξενία μας, δυστυχώς τελευταία βλέπω όλο και πιο πολύ να γίνεται ξενοφοβία. Και το κουράγιο μας γίνεται πολύ συχνά φόβος. Αν πάμε ένα βήμα πίσω και να επανέλθω λίγο σε αυτά που είχε πει και ο κ. Ράμφος. Το ελληνικό δαιμόνιο από πολύ παλιά ήταν πολύ ξεκάθαρο. Όπως ξέρετε πολύ καλά, μπήκαμε πριν από 2.000 χρόνια σε καράβια και αρχίζαμε και πουλάγαμε λάδι και καρπούς και ιδέες και διάφορα πράγματα σε όλο το δυτικό κόσμο. Αυτό δεν συνέβηκε επειδή είχαμε καλύτερα προϊόντα από τους άλλους. Φαντάζομαι θα έχετε διαβάσει ότι υπήρχαν πολλοί λαοί με πολύ καλά προϊόντα γύρω μας. Κατά τη γνώμη μου, ο λόγος που πραγματικά είμαστε οι πρώτοι οικουμενικοί πολίτες στο δυτικό κόσμο και οι πρώτοι που φέραμε την παγκοσμιοποίηση σε ένα μεγάλο βαθμό, ήταν γιατί οι αρχαίοι Έλληνες είχαν μια τρομερή αυτοπεποίθηση, παντελής έλλειψη φόβου και είχαν νοοτροπία νικητή. Και αυτό είναι που τους έκανε πραγματικά να προχωρήσουν τόσο πολύ. Για να επανέλθω λίγο και στους προηγούμενους ομιλητές. Τι λέω λοιπόν? Λέω ότι το να έχεις ένα μικρό κράτος βοηθάει το να πας καλά? Όχι, σίγουρα δεν είναι θετικό. Είναι πολύ καλύτερα να έχεις ένα πολύ μεγάλο κράτος. Το να έχεις μια πολιτεία που πραγματικά δεν δουλεύει όπως θα πίστευες, βοηθάει? Όχι, δεν βοηθάει. Και συμφωνώ γι' αυτό. Αυτό που λέω όμως είναι ότι πιστεύω όλοι αυτοί οι εξωγενείς παράγοντες και κάποιοι εσωγενείς, όπως αυτοί, δεν είναι πάνω από το 40% του προβλήματος για να προχωρήσει ένας λαός. Πιστεύω ότι το 60% έχει να κάνει με μας, με το να αναδείξουμε τον πυρήνα μας, να αναδείξουμε τη φωτεινή μας πλευρά και όχι τη σκοτεινή μας πλευρά και να κάνουμε τα σωστά πράγματα. Και σε αυτό το σημείο θα ήθελα να σας πω 8, κατά τη γνώμη μου, τομείς που θα πρέπει να κάνουμε καθημερινά μια προσπάθεια να αναπτύξουμε, γιατί κατά τη γνώμη μου και από αυτά που έχω δει στο εξωτερικό, αυτοί οι τομείς και η ανάπτυξή μας σε αυτούς τους τομείς θα φέρει ένα πάρα πολύ καλό αποτέλεσμα, χωρίς να βασιζόμαστε τόσο πολύ στο τι θα κάνει η πολιτεία ή η παραγωγικότητά μας κτλ. Το πρώτο λοιπόν από αυτά είναι αυτό που ανέφερα και πριν, ο φόβος. Νομίζω ότι αυτό που συμβαίνει σε κράτη που δεν πάνε καλά είναι ότι οι άνθρωποι που ζουν στα κράτη ζουν σε ένα τρομερό φόβο, πολλές φορές δεν το καταλαβαίνουν και είναι πάρα πολύ δύσκολο να ξεφύγουν από αυτό το φόβο. Αυτό συμβαίνει σε όλους. Θυμάμαι τον εαυτό μου όταν πρώτη φορά μου ζήτησε η εταιρεία που δουλεύω να πάω στη Ρουμανία για να αναλάβω 12 χώρες της Ανατολικής Ευρώπης με βάση τη Ρουμανία. Είχα φοβηθεί πάρα πολύ. Και μάλιστα είχα πάει και μόνος μου, χωρίς την οικογένεια, γιατί η κόρη μου ήταν 3 μηνών και ο γιος μου 1,5 χρονών. Και θυμάμαι λοιπόν το πρώτο τρίμηνο, τετράμηνο, κάθε μέρα έφερνα αλλαξιά που κάμισο στη δουλειά, γιατί ένιωθα τόσο άβολα που ανεβαίνω στη σφιγμή μου και ίδρωνα. Έτσι, το θυμάμαι σαν τώρα. Η ερώτηση είναι τι κάνεις για να ξεφύγεις από το φόβο. Και πώς μπορείς να καταφέρεις να κάνεις το φόβο, δημιουργικότητα, θετική σκέψη και να πας καλά. Ένα άλλο παράδειγμα που έχω, πραγματικά μου έχει κάνει εντύπωση, είναι ο φίλος μου Αλέξανδρος, ο οποίος είχε μια πολύ καλή εταιρεία στην Ελλάδα, έκανε branding και διάφορα άλλα πράγματα, από τις πολύ πετυχημένες εταιρείες. Αυτή η εταιρεία δεν πήγε καλά. Μετά το 2008 αναγκάστηκε να την κλείσει. Πέρασε όλα τα στάδια αυτά που σας περιγράφω του φόβου και για κάποιο καιρό, αλλά μπόρεσε μετά από λίγο καιρό και όχι μόνο βγήκε από αυτό, αλλά έκανε το φόβο του δημιουργικότητα σε πολύ μεγάλο βαθμό. Τώρα έχει στήσει μια τρομερή μικρή ηθοποιία στην Τίνο και μάλιστα τον είδα και πρόσφατα, μοιάζει και 10 χρόνια νεότερος γιατί ζει και στην Τίνο. Και η ηθοποιία του παίρνει συνέχεια βραβεία. Οπότε αυτό το παράδειγμα για μένα είναι πάρα πολύ ξεκάθαρο στο να περιγράψεις πώς μπορείς να βγεις μέσα από το φόβο, να τον κάνεις θετική σκέψη, δημιουργικότητα και να προχωρήσεις μπροστά. Το άλλο που βλέπω να μην συμβαίνει, παρόλο που όλοι το λέμε και μάλιστα καταλογίζω στη δικιά μου γενιά τα περισσότερα λάθη, είναι τι καλό παράδειγμα που δίνουμε στα παιδιά μας. Και είναι 2 τα είδη των καλών παραδειγμάτων. Το ένα είναι τι καλό παράδειγμα δίνουμε εμείς στα παιδιά μας και το άλλο είναι τι καλό παράδειγμα δίνει η πολιτεία στα παιδιά μας. Όσον αφορά εμάς, πιστεύω ότι όσο και αν το συζητάμε συνέχεια καθημερινά το πόσο σημαντικό είναι να δίνουμε το καλό παράδειγμα, η καθημερινότητά μας δεν το δείχνει. Πετάμε τα σκουπίδια έξω από το αυτοκίνητο, δεν παίρνουμε απόδειξη για κάτι που αγοράζουμε κτλ.
Νομίζω λοιπόν το πρώτο σημαντικό είναι πραγματικά, αν θέλουμε να αλλάξουν τα παιδιά μας και αν πιστεύουμε σε αυτά που συζητάμε, είναι ότι κάτι πρέπει να κάνουμε γι' αυτό σε καθημερινή βάση. Το δεύτερο κομμάτι είναι το τι κάνει η πολιτεία. Ένα πράγμα που μου έχει κάνει εντύπωση στο εξωτερικό είναι ότι η πολιτεία κάνει από το δημοτικό μαθήματα σε παιδιά καλής συμπεριφοράς και το τι σημαίνει πολύ συγκεκριμένα να έχεις καλή συμπεριφορά καθημερινά, τουλάχιστον 1 ώρα την ημέρα, και έτσι από πολύ μικρά τα παιδιά βγαίνουν πιο αξιόλογοι πολίτες. Οπότε κάτι που πιστεύω ότι πρέπει να γίνει είναι πραγματικά η πολιτεία να δώσει έμφαση στην τι σημαίνει καλή νοοτροπία και καλή συμπεριφορά. Το τρίτο κομμάτι, που πραγματικά πάλι από τη σύγκρισή μου με τις άλλες χώρες βλέπω ότι δεν κάνουμε όσο καλή δουλειά θα μπορούσαμε, είναι στο να δουλεύουμε συνεργαστικά. Είμαστε αρκετά ατομιστές σαν χώρα και παρόλο που δουλεύουμε πολύ, δεν έχουμε τη συνεργασία σαν βασικό κομμάτι το να κάνουμε μεγαλύτερα πράγματα από ότι ο καθένας ξεχωριστά. Ένα παράδειγμα που μπορώ να σας πω είναι στην εταιρεία που δουλεύω και μάλιστα να αναφέρω ότι τα κεντρικά της εταιρείας της Coca-Cola για 23 χώρες βρίσκονται στην Ελλάδα και ήταν δική μου επιλογή αυτή. Και από τα 120 άτομα που έχουμε στελέχη στα κεντρικά μας έχουμε 11 εθνικότητες. Και 11 εθνικότητες λοιπόν που δουλεύουν πάρα πολύ αρμονικά μαζί. Κάποιες από αυτές βρίσκονται στο κοινό σήμερα. Και αυτό που αναρωτιέμαι λοιπόν είναι πώς μπορείς να έχεις ένα γραφείο που βλέπεις 11 εθνικότητες να δουλεύουν αρμονικά και πραγματικά να είναι τόσο δύσκολο να δουλεύουμε αρμονικά οι Έλληνες μεταξύ μας και στα πρώτα δύσκολα να κατηγορούμε ένας τον άλλον. Το επόμενο κομμάτι το οποίο πραγματικά με στεναχωρεί και ίσως επειδή έχω ζήσει στον Καναδά, που είναι η χώρα, κατά τη γνώμη μου, που τιμά τη διαφορετικότητα όσο καμιά άλλη χώρα στον κόσμο, είναι κάτι που με στεναχωρεί πολύ στην Ελλάδα. Και ειδικά τα τελευταία 2-3 χρόνια που βλέπω το να έχεις χρώμα ή να είσαι διαφορετικός είναι κακό. Για μένα δεν υπάρχει καμία περίπτωση να προχωρήσουμε μπροστά σαν κοινωνία, όχι μόνο αν δεν έχουμε ανοχή στην διαφορετικότητα, αλλά αν δεν τιμούμε τη διαφορετικότητα όπως πρέπει να τιμούμε. Ένα άλλο παράδειγμα που θα ήθελα να σας πω είναι Καναδά πήγαμε την οικογένεια το 2008, όταν ο γιος μου ήταν περίπου 7 και η κόρη μου 6. Ένα χρόνο μετά γνωρίσαμε πολύ διαφορετικούς ανθρώπους. Έτσι, τα παιδιά στο σχολείο είχαν τουλάχιστον 15 διαφορετικές εθνικότητες σε κάθε τάξη. Αλλά ένα κομμάτι το οποίο πραγματικά μου έχει κάνει εντύπωση είναι ότι ένας από τους φίλους μας τους καλούς είναι ο Ανδρέας ο Σουβαλιώτης, που νομίζω είναι και στο κοινό σήμερα, από τον Καναδά, ο οποίος μίλησε και στο TEDx της Θεσσαλονίκης πριν από λίγο καιρό, ο οποίος είναι ανοιχτά ομοφυλόφιλος. Πήγαμε λοιπόν με τα παιδιά μας στο σπίτι του, που ζει με τον σύζυγό του, και έπρεπε να εξηγήσουμε στα παιδιά μας σε αυτή την ηλικία, στα 6 και 7, πολύ ξεκάθαρα τι ακριβώς συμβαίνει, γιατί έχουν ένα κοινό κρεβάτι όπως δεν το φανταζόντουσαν κτλ. Παρόλο που ήταν πολύ δύσκολο τη στιγμή που έγινε, το βρήκα καταπληκτικό για το τι μόρφωση πραγματικά δίνουμε στα παιδιά μας για τη διαφορετικότητα. Αλλά επίσης το βρίσκω και πάρα πολύ δύσκολο για τους Έλληνες που ζούμε στην Ελλάδα να το κάνουμε πραγματικά και σε βάθος. Και θα ήλπιζα πάρα πολύ ότι θα το κάνουμε πολύ περισσότερο από εδώ και πέρα. Ένα άλλο κομμάτι που βλέπω και πάλι συγκρίνοντας με άλλες χώρες που δουλεύω είναι η αυτοκριτική μας. Οι Έλληνες μαζί με τους Ιταλούς από τις χώρες που βλέπω έτσι και ξέρω είναι οι λαοί που πραγματικά κατηγορούν πιο πολύ τους άλλους για κάτι που τους συμβαίνει. Και αυτό δεν είναι καλό. Για μένα ένα από τα βασικά κομμάτια επιτυχίας, είτε αφορά προσωπικά, είτε αφορά μια εταιρεία, είτε μια χώρα, είναι η αυτογνωσία και η αυτοκριτική. Και αυτό πραγματικά είναι ένα κομμάτι που είναι μέσα στο DNA μας, νομίζω από πολλά χρόνια. Αν δεν αλλάξουμε αυτό το κομμάτι, πιστεύω πολύ δύσκολα θα προχωρήσουμε και σαν λαός και ατομικά. Ένα άλλο κομμάτι είναι πώς δουλεύουμε. Και καταρχήν να πω ότι δεν είναι ότι δεν είμαστε εργατικοί. Μπορώ να σας πω με σιγουριά ότι από τις χώρες που είμαι υπεύθυνος έχουμε 37 εθνικότητες σε όλες τις 23 χώρες. Από τις 37 εθνικότητες πραγματικά πιστεύω οι Έλληνες που έχω σε όλες τις χώρες είναι οι πιο εργατικοί. Οπότε δεν πιστεύω καθόλου όποιον λέει ότι δεν είμαστε εργατικοί, γιατί το ζω. Αυτό που πιστεύω όμως είναι ότι δεν είμαστε καλοί στο να τηρούμε χρονοδιαγράμματα. Και βάζω πρώτον τον εαυτό μου. Έτσι, ήμουνα ο τελευταίος που έστειλε στο TEDx την παρουσίασή μου χθες.
Οπότε δεν θέλω να βγάλω τον εαυτό μου απ' έξω. Έχουμε κάτι στο DNA μας που πραγματικά δεν βοηθάει στο να κάνουμε τη δουλειά όπως πρέπει, στους χρόνους που πρέπει και να την ξεκινήσουμε όποτε πρέπει. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό κομμάτι για να πάμε μπροστά. Ένα άλλο κομμάτι είναι η μόρφωση και βέβαια αυτό το λέμε συνέχεια. Η μόρφωση είναι πολύ σημαντική, αλλά για μένα είναι πιο σημαντικό να έχουμε βαθιά γνώση από το να έχουμε επιφανειακή γνώση σε πολλά πράγματα. Οπότε όταν μιλάω για μόρφωση, μιλάω κομμάτια που θα μπούμε σαν λαός και θα κάνουμε πάρα πολύ καλά. Το τελευταίο κομμάτι, λοιπόν, ίσως το πιο σημαντικό, είναι ο σεβασμός. Έχω έναν από τους 11 ανθρώπους που έχω από το εξωτερικό στο γραφείο μου, μου λέει, Νίκο, μου κάνει εντύπωση, μου λέει, για εσάς ακόμα και τα φανάρια, μου λέει, δεν είναι κανόνας, είναι απλή υπόδειξη. Έτσι, σκεφτείτε το λίγο. Για μας είναι λογικό να περνάμε με λίγο κόκκινο. Αυτός τρελάθηκε ο άνθρωπος. Και εκεί καταλαβαίνουμε πόσο πραγματικά στρογγυλεύουμε τις άκρες και δεν το καταλαβαίνουμε. Αυτό που λοιπόν θέλω να πω εδώ είναι ότι αν εμείς πρώτοι δεν τελειώσουμε με όλη τη διαφθορά και τα λαμόγια και δεν σεβόμαστε τους νόμους, ακόμα και αν οι νόμοι μας δεν είναι τέλειοι, τότε τίποτα δεν θα γίνει. Τελειώνοντας λοιπόν, θέλω να πω ότι από τη δικιά μου εμπειρία, από αυτά τα λίγα που έχω καταλάβει, είναι ότι ο πυρήνας μας είναι πολύ καλός. Το πρόβλημά μας είναι ότι τα ανταγωνιστικά μας πλεονεκτήματα πολλές φορές τα βγάζουμε τη σκοτεινή τους πλευρά, που δεν μας βοηθάει καθόλου και δεν πιστεύουμε και ακολουθούμε και σκεφτόμαστε αυτά τα 8 βασικά πράγματα που σας είπα πριν. Οπότε θα ήθελα να κλείσω με ένα απόσπασμα του Οδυσσέα Ελίτη από το Μικρό Ναυτίλο, που λέει ότι άμα αποσυνθέσεις την Ελλάδα, καταλήγει σε μια ελιά, ένα αμπέλι και ένα καράβι. Οπότε, κατά τη γνώμη μου, τόσο εύκολο και απλό είναι να τα ξανασυνδέσουμε, αρκεί να δώσουμε σημασία στον πυρήνα μας και στη φωτεινή μας πλευρά. Ευχαριστώ πολύ.